Ο Άγγελος ήταν εθισμένος στον τζόγο επί χρόνια. Σήμερα μετρά 487 μέρες χωρίς παιχνίδι. Όμως πολλοί Έλληνες στα χρόνια της κρίσης καταφεύγουν στα τυχερά παιχνίδια για να καλύψουν τα χρέη τους. Μάλλον είναι ένα στοιχείο της κρίσης για το γρήγορο και εύκολο κέρδος και την κάλυψη όλων αυτών των αναγκών. Από το 2010 μέχρι σήμερα, η προσέλευση των ατόμων που απευθύνονται στο κέντρο ΚΕΘΕΑ Α με πρόβλημα εθισμού στο τζόγο έχει αυξηθεί κατά 15%. Ο τζόγος με έμπλεξε σε επικίνδυνα κυκλώματα, μας λέει. Όταν έφτανα στο σημείο να χρωστάω χρήματα, μιλάμε για ποσά μεγάλα, με απειλούσανε, μου λέγανε θα σου κάνουμε ζημιά στην οικογένειά σου, θα σε ξεφτυλίσουμε, θα σου κάψουμε το μαγαζί και διάφορα τέτοια. Δεν μπορώ να υπολογίσω πόσα χρήματα έχω χάσει. Τουλάχιστον 200-300 χιλιάδες ευρώ. Ο Γιώργος είναι οδηγός ταξί. Πριν απεξαρτηθεί από τον τζόγο, έπαιζε τις εισπράξεις στα μισά της κούρσας. Είχα φτάσει σε σημείο να ξεκινάω το πρωί για δουλειά χωρίς λεφτά στην τσέπη. Μόλις περνάγανε 4-5 ώρες και είχα μαζέψει κάποια λεφτά, να παίζω, να λέω θα κάνω απλά ένα διάλειμμα, θα πάρω ένα καφέ, θα παίξω μισή ώρα. Και επειδή ήμουν εθισμένος, συνέχιζα και έπαιζα και όταν έχανα, έβγαζα και τα ψηλά που είχα στον κερματοδέχτη για να μπορέσω να συνεχίσω. Τα χρέη άρχισαν να τον πνίγουν. Έφτασα να χρωστάω 3 δάνεια, γύρω στις 10 πιστωτικές κάρτες και κάποιες επιταγές. Το Κέντρο Θεραπείας Εξαρτημένων Ατόμων Α, όπου λειτουργούν προγράμματα για εθισμένους στον τζόγο, έχει και τηλεφωνική γραμμή ψυχολογικής υποστήριξης το 1114. Πάμε να γνωρίσουμε τώρα έναν 16χρονο μαθητή, ο οποίος κέρδισε βραβείο για την επιχειρηματική του ιδέα.